Ποτέ στα όνειρα, γι' αυτό είμαι εγώ. Και κεντρίζω και προσέχω. Δεν έχω αφήσει σκέψη, με πιέζει για να σας αντέξω. Δεν μπορώ να με αφήσω να κάνω κάτι χωρίς σκέψη. Όταν έρχεστε κοντά θέλω στο μία λέξη. Να με αφήσει, θέλω το κλειδί να βγω και να μπορώ να μην τα θυμηθώ. Γιατί σκέφτομαι πολύ και δεν μπορώ. Όλα είναι υποφέρτα όμως πραγματικά δεν μπορούσε η καρδιά να ήταν μικρή, να μην χωρά τόσα πολλά. Το μυαλό να κλείσει κάθε μονοπάτι. Κάθε φορά η ομορφιά μου κλείνει το μάτι. Ένα θέμα την αλήθεια. Θέλετε οι ίδιοι τα χίλια μύρια που υποφέρετε. Κι άλλα για άλλους βάλτε πάνω μου, δεν με νοιάζει. Τώρα δεν νιώθω γιατί όλα τα λάθη μοιάζουν με κάθε μέρα μου. Όλα λάθη τελικά. Κάνε μου τη χάρη κι άσε με η κάτσα. Θέλω να είμαι μόνος, θέλω όμως και λίγη αγάπη. Να μοιράζομαι και δικό μου να έχω κάτι. Να με βρίσκω, να μ' αφήνω, να μην με νοιάζει όταν σε κρίνω. Να έχεις δώρα, να έχω εδώ και τώρα φόρα. Να μην με πιάνω ούτε στην ανηφόρα. Τα πρώτα τα παρθένα θέλω μόνο. Αφήνω γνωστούς και φίλους και τρέχω σε εκείνους που πεθάνανε με μια γλυκιά αναζήτηση πρόσβησης αγάπης. Αμάρτησα όταν ζήτησα. Κανένα βιβλίο δεν χωράει. Καμιά ελπίδα δεν πετάει. Κανένα δόγμα δεν θρησκεία δεν ζήτησα. Καμιά εξουσία δεν με πουλάει. Καμιά ζωή δεν μου φτάνει. Κάνε μου τη χάρη και μην πεις ποτέ φτάνει. Μη δίνεις αξία γιατί πεθαίνουν άνθρωποι. Θα με δίπλα, θα κοιτώ σιωπηλά, δεν θα αγγίζω. Ακόμα βρίσκω νόημα, δεν ξεχνώ, σου τα θυμίζω. Θα είμαι μόνος, ο φίλος σου φιλαφίνω. Το τέλειο και τρέχω για να νέο μου. Τάζω μελομόνιμο, γνώριμο στην ιστορία. Τεινάζω απόψε όλη τη μουσική παιδεία. Είμαι μόνιμα δεμένος με μια γάμη.